Στην Ιερά Μονή Ξενοφόντος του Αγίου Όρους έφτασε ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής Ελπιδοφόρος σήμερα για τον εορτασμό των Θεοφανίων στο Άγιο Όρος, στο πλαίσιο της προγραμματισμένης τετραήμερης επίσκεψής του στο περιβόλι της Παναγιάς. Ο κύριος Ελπιδοφόρος παρέστη στην Αγρυπνία των Θεοφανίων στη Μονή Ξενοφόντος στο Καθολικό της Μονής και σήμερα το πρωί μετά την Αγρυπνία στη Θεία Λειτουργία και στην τελετή ρήψης του Τιμίου Σταυρού στη θάλασσα για τον καθηγιασμό των υδάτων στον Αρσανά της Μονής. Ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής έφτασε χθες το πρωί με τη συνοδεία του στη Θεσσαλονίκη και στη συνέχεια μετέβει οδικό στην Ουρανούπολη και ακτοπλοϊκό το απόγευμα στην Ιερά Μονή Ξενοφόντος. Στην ακολουθία του Αρχιεπισκόπου συμμετέχουν 40 Έλληνο-Αμερικανοί, μεταξύ αυτών 4 κληρικοί, οι οποίοι επισκέπτονται το Άγιο Όρος μαζί με τον κύριο Ελπιδοφόρο για προσκυνηματικούς λόγους. Ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής θα επισκεφτεί και τις μονές Φιλόθεου και Παντοκράτορος πριν αναχωρήσει τη Δευτέρα για τη Θεσσαλονίκη. Εδώ που ήρθατε κι εσείς είναι ένας τόπος που δεν γεννιέται άνθρωπος, γιατί δεν έχουμε οικογένειες εδώ. Αλλά αναγεννώνται πολλές ψυχές, όχι μόνο των μοναχών που έρχονται και ασκούνται εδώ, αλλά και των προσκυνητών. Γι' αυτό έτσι χαιρόμεθα ιδιαίτερα που απόψε έτσι βρίσκεστε κοντά μας. Ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο που μας ετοίμησε με την παρουσία του και με την παρουσία όλων σας. Έτσι ταπεινά εύχομαι να είστε ευλογημένοι. Η εικόνα του Αγίου Γεωργίου, η εφαίστειος εικόνα του Αγίου Γεωργίου είναι αυτή εδώ, η οποία χρονολογείται από τον 10ο αιώνα. Αυτός είναι τιμίου σταυρός με τιμίου ψήφος. Γέροντα, είσαστε παράδειγμα. Παράδειγμα όχι μόνο πνευματικότητας, ένας φάρος ορθοδοξίας ο οποίος φορτίζει και στηρίζει ψυχές ακολουθώντας τη γνήσια αγιορητική παλαιά παράδοση, ουδέποτε έκανε άσκηση κριτική στη μητέρα Εκκλησία, ουδέποτε έκρινε κανέναν, ποτέ. Πραγματικά μόνο αγάπη έδωσε, μόνο παρηγοριά, μόνο λόγο Κυρίου δίδαξε, μόνο το Ευαγγέλιο διάβασε. Και είχα δει και αυτά που ορίζονταν για τον Άγιο Νικόλαο. Ναι. Δεν είχαν φύγει εκεί. Τα είδα εδώ. Η γέφυρα που χτίσατε, αγιογραφώντας μέσω της αδελφόρητος τον Άγιο Νικόλαο στο σημείο 0 της Νέας Υόρκης, θα είναι μια γέφυρα η οποία θα πάντοτε θα έχει ανθρώπους να την περνούν, γιατί είμαστε όλοι μας τέκνα της ίδιας Εκκλησίας, της Μητέρας Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης, η οποία είναι στην καρδιά μας και κυρίως ο προκαθήμενός της, ο πνευματικός πατέρας όλων μας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης κύριος Βαρθολομαίος, ο οποίος συμπορεύεται στην ίδια δεκαετία μαζί σας. Είσαστε μαζί τα φωτεινά παραδείγματα που μας εμπνέεται όλους μας.